Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στην ιστορία του καφέ και ειδικότερα στη γέννηση της μηχανής εσπρέσο, μιας εφεύρεσης που άλλαξε για πάντα τον τρόπο με τον οποίο απολαμβάνουμε τον καφέ μας. Αφορμή για το σημερινό θέμα είναι η πατέντα που κατοχύρασε ο Ιταλός Άντζελο Μοριόντο στο Τωρίνο, παρουσιάζοντας την πρώτη γνωστή μηχανή παραγωγής καφέ με χρήση ατμού. Η ιστορία του Μοριόντο είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα γιατί δεν ξεκίνησε με στόχο να φέρει την επανάσταση στη γαστρονομία. Ήταν επιχειρηματίας, ιδιοκτήτης ξενοδοχείου και ενός καφέ στο Τωρίνο και αντιμετώπιζε ένα πολύ πρακτικό πρόβλημα. Η παρασκευή καφέ στα τέλη του 19ου αιώνα ήταν εξαιρετικά μία αργή διαδικασία. Ένας καφές μπορούσε να χρειαστεί αρκετά λεπτά μέχρι να ετοιμαστεί, κάτι που δημιουργούσε καθυστερήσεις και δυσαρέσκεια στους πελάτες, ιδιαίτερα σε ώρες αιχμής. Ο Μοριόντο λοιπόν σκέφτηκε ότι έπρεπε να βρεθεί ένας τρόπος ώστε ο καφές να παρασκευάζεται πιο γρήγορα και σε μεγαλύτερες ποσότητες. Έτσι σχεδίασε μια μεγάλη μηχανή που χρησιμοποίησε πίεση ατμού περίπου 1,5 μπαρ για να περνά το ζεστό νερό μέσα από τον αλεσμένο καφέ. Η συσκευή διέθετε ξεχωριστό λέβητα ατμού και σύστημα νερού, κάτι πρωτοποριακό για την εποχή του. Βέβαια η μηχανή του δεν έφτιαχνε τον εσπρέσο όπως το γνωρίζουμε σήμερα. Δεν παρήγαγε ατομικές δόσεις με πλούσια κρέμα, αλλά μεγάλες ποσότητες καφέ, πολύ πιο γρήγορα όμως από τις παραδοσιακές μεθόδους. Η ίδια η λέξη εσπρέσο εκείνη την εποχή είχε περισσότερο την έννοια του γρήγορου ή άμεσα παρασκευασμένου καφέ. Το πιο παράξενο όμως είναι ότι ο Μοριόντο δεν επιδίωξε ποτέ μαζική παραγωγή της εφεύρεσής του. Κατασκεύασε μόνο λίγες μηχανές για τα δικά του καταστήματα, κρατώντας την τεχνολογία όσο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Έτσι το όνομά του πέρασε σχεδόν στη λύθη. Λίγα χρόνια αργότερα άλλοι Ιταλοί εφευρέτες όπως ο Λουίτζι Μπετσέρα και η εταιρεία Λαπαβόνι βελτίωσαν σημαντικά αυτή τη σχεδίαση, δημιουργώντας μηχανές ικανές να παρασκευάζουν ατομικούς καφέδες. Αυτές οι εξελίξεις άνοιξαν το δρόμο για τη σύγχρονη κουλτούρα του εσπρέσο. Η ιστορία του καφέ είναι ένα πραγματικό ταξίδι μέσα στο χρόνο. Ένα ταξίδι που ξεκινά από τα ορεινά της Αφρικής, περνά από τον Αραβικό κόσμο και την Οθωμανική Αυτοκρατορία, φτάνει στην Ευρώπη και τελικά κατακτά ολόκληρο τον πλανήτη. Σήμερα ο καφές είναι μέρος της καθημερινότητάς μας, όμως πίσω από κάθε φλιτζάνι κρύβεται μία ιστορία αιώνων. Η πιο γνωστή παράδοση μας μεταφέρει στην Αιθιοπία, πιθανότατα γύρω στον 9ο αιώνα. Σύμφωνα με τον θρύλο, ένας βοσκός ονόματι Καλντή παρατήρησε ότι οι κατσίκες του γινόντουσαν ασυνήθιστα ζωηρές όταν έτρωγαν από κόκκινους καρπούς ενός άγνωστου φυτού. Έτσι οι άνθρωποι άρχισαν να δοκιμάζουν τους καρπούς αυτούς, αρχικά ομούς ή ανακατεμένους με λίπος για ενέργεια. Αν και η ιστορία δεν μπορεί να επιβεβαιωθεί ιστορικά, θεωρείται η πιο διάσημη αφήγηση για την ανακάλυψη του καφέ. Από την Αιθιοπία ο καφές πέρασε στην Ιεμένη, όπου άρχισε η συστηματική καλλιέργειά του περίπου τον 15ο αιώνα. Εκεί γεννήθηκε ουσιαστικά το ρόφημα όπως το γνωρίζουμε σήμερα, με καβούρδισμα και βράσιμο των σπόρων. Οι Σούφοι μοναχοί χρησιμοποίησαν τον καφέ για να παραμένουν ξύπνοι κατά τη διάρκεια των νυχτερινών προσευχών και των τελετών τους. Το ποτό έγινε τόσο δημοφιλές ώστε απέκτησε το προσωνύμιο κρασί της Αραβίας, επειδή το αλκοόλ απαγορευόταν από την Ισλαμική θρησκεία. Τον 16ο αιώνα εμφανίστηκαν τα πρώτα καφενεία στη Μέκκα, στο Κάιρο και αργότερα στην Κωνσταντινούπολη. Δεν ήταν απλώς χώροι για καφέ, ήταν σημεία συζήτησης, σημεία πολιτικής
και ανταλλαγής ιδεών και γενικότερα της κοινωνικής ζωής. Πολλοί ιστορικοί θεωρούν ότι τα καφενεία έπαιξαν ρόλο αντίστοιχο με εκείνον που έχουν σήμερα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Στην Ευρώπη, ο καφές έφτασε μέσω των εμπορικών δρόμων της Βενετίας τον 17ο αιώνα. Πολύ γρήγορα εξαπλώθηκε σε μεγάλες πόλεις όπως το Λονδίνο, το Παρίσι και η Βιέννη. Μάλιστα, το πρώτο καφενείο του Λονδίνου άνοιξε το 1652 από έναν Έλληνα της Διασποράς, τον Πασκουά Ροζέ. Στη Βιέννη ο καφές έγινε ιδιαίτερα δημοφιλής από την Οθωμανική πολιορκία του 1683, όταν βρέθηκαν σακιά καφέ που είχαν εγκαταλείψει οι Οθωμανοί. Κατά τον 18ο αιώνα η καλλιέργεια του καφέ εξαπλώθηκε στις αποικίες της Καραϊβικής και της Νότιας Αμερικής. Η Βραζιλία έτσι εξελίχθηκε στο μεγαλύτερο παραγωγό καφέ παγκοσμίως. Και όταν ήρθε η βιομηχανική επανάσταση τον 19ο αιώνα, ο καφές έγινε το απαραίτητο ρόφημα των εργατών και των μεγάλων πόλεων. Η ανάγκη για γρήγορη παρασκευή οδήγησε τελικά στην εφεύρεση της πρώτης μηχανής εσπρέσο από το Μοριόν του 1884, ανοίγοντας ένα νέο κεφάλαιο στην ιστορία του καφέ. Η ιστορία του πρώτου καφενείου στο Λονδίνο είναι μία από εκείνες τις μικρές αλλά συναρπαστικές ιστορίες που δείχνουν πώς ένας άνθρωπος μπορεί, χωρίς να το γνωρίζει, να επηρεάσει ολόκληρη την κοινωνία μιας εποχής. Και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι πίσω από τη γέννηση της βρετανικής κουλτούρας του καφέ βρίσκεται ένας άνθρωπος ελληνικής καταγωγής, ο Πασκουά Ροζέ, όπως είπαμε και προηγουμένως. Το 1652, στο κέντρο του Λονδίνου, στην περιοχή Cornhill και συγκεκριμένα στο St. Michael's Alley, άνοιξε το πρώτο coffee house της Αγγλίας. Δημιουργός του ήταν ο Πασκουά Ροζέ. Η ακριβής καταγωγή του παραμένει ασαφής. Πιθανότατα ήταν Έλληνας ή κάποιοι άλλοι λένε Αρμένιος από τη Σμύρνη, ενώ άλλες πηγές το συνδέουν με τη Ραγούζα ή γενικότερα τη Σικελία. Εκείνο όμως που γνωρίζουμε με βεβαιότητα είναι ότι έφερε στο Λονδίνο μια συνήθεια που έμελε να αλλάξει την καθημερινότητα των Άγγλων. Ο Ροζέ εργαζόταν για τον Ντάνιελ Έντουαρτς, έναν Άγγλο έμπορο που ταξίδευε συχνά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και είχε γνωρίσει τον καφέ στην Ανατολή. Επιστρέφοντας στην Αγγλία, ο Ντάνιελ Έντουαρτς πήρε μαζί του και τον Ροζέ για να του παρασκευάζει το αγαπημένο του ρόφημα. Πολύ σύντομα, φίλοι και συνεργάτες του Έντουαρτς άρχισαν να συγκεντρώνονται στο σπίτι του μόνο και μόνο για να δοκιμάσουν αυτό το παράξενο μαύρο ποτό που ερχόταν από την Ανατολή. Καθώς η περιέργεια μεγάλωνε, ο Έντουαρτς ενθάρρυνε τον Ροζέ να ανοίξει ένα δικό του κατάστημα. Έτσι δημιουργήθηκε το πρώτο καφενείο του Λονδίνου. Το καφενείο αρχικά ήταν ουσιαστικά μια απλή παράγκα, όμως γρήγορα έγινε σημείο συνάντησης εμπόρων διανοουμένων και πολιτικών. Για να προσελκύσει πελάτες, ο Ροζέ κυκλοφόρησε το πρώτο στην ιστορία διαφημιστικό φυλάδιο για καφέ με τίτλο «Η αρετή του ποτού του καφέ». Εκεί παρουσίαζε τον καφέ σχεδόν ως θαυματουργό ρόφημα, υποστηρίζοντας ότι βοηθά στην πέμψη, καταπολεμά την κούραση, διατηρεί το μυαλό σε γρήγορση και πως θεραπεύει μέχρι και το hangover, δηλαδή το ξεμέθισμα, αν και σε αυτό δεν είχε άδικο. Τα coffee houses εξαπλώθηκαν ταχύτατα και σύντομα ονομάστηκαν πανεπιστήμια της Πεντάρας, επειδή το αντίτιμο ενός καφέ ήταν μία πένα και με μία πένα μπορούσε κανείς να περάσει ώρες ακούγοντας συζητήσεις για πολιτική, εμπόριο, οικονομία, επιστήμη και φιλοσοφία. Σε μία εποχή που πολλοί Λονδρέζοι ξεκινούσαν την μέρα τους πίνοντας μπύρα ή αδύναμο κρασί λόγω της κακής ποιότητας του νερού του Λονδίνου, ο καφές έφερε μια νέα κουλτούρα εγρήγορσης και διαλόγου. Παρά την τεράστια επιτυχία, ο Ροζέ αντιμετώπισε προβλήματα με τους ντόπιους ταβερνιάριδες που έχαναν την πελατεία τους.
Λίγα χρόνια αργότερα αναγκάστηκε να εγκαταλείψει το Λονδίνο, πιθανώς λόγω νομικών προβλημάτων. Δεν ανανεωνόταν η άδεια παραμονής του στην Αγγλία και λέγεται ότι κατέφυγε στη Γερμανία, όπου άνοιξε εκεί το πρώτο καφενείο του Αμβούργου. Αργότερα ο Ροζέ χάθηκε από το προσκήνιο της ιστορίας. Ωστόσο, η κληρονομιά του παρέμεινε ζωντανή. Σήμερα μια αναμνηστική πλακέτα στο Cornhill θυμίζει ότι από εκεί ξεκίνησε η βρετανική αγάπη για τον καφέ, χάρη σε έναν Έλληνα από τη Σμύρνη που έφερε μαζί του μια συνήθεια ικανή να αλλάξει μια ολόκληρη κοινωνία. Μέσα σε λίγες δεκαετίες από το άνοιγμα του πρώτου coffee house στο Λονδίνο, τα καφενεία είχαν εξαπλωθεί σχεδόν παντού. Δεν ήταν απλώς χώροι όπου οι άνθρωποι έπιναν τον καφέ τους. Είχαν εξελιχθεί σε κέντρα συζήτησης, ενημέρωσης και ανταλλαγής ιδεών. Έμποροι, δικηγόροι, γιατροί, συγγραφείς και πολιτικοί συγκεντρώνονταν καθημερινά εκεί για να συζητήσουν τα νέα τους, την οικονομία, την επιστήμη και την πολιτική. Αυτή ακριβώς η ελευθερία λόγου όμως άρχισε να ανησυχεί τον βασιλιά της Αγγλίας Κάρολο τον Δεύτερο. Αυτός πίστευε ότι τα καφενεία είχαν μετατραπεί σε εστίες αμφισβήτησης της εξουσίας του. Τα χαρακτήριζε φυτόρια εξέγερσης και καταφύγια αργόσχολων, όπου κυκλοφορούσαν φήμες, πολιτικά κουτσομπολιά και επικρίσεις εναντίον της κυβέρνησης. Έτσι το 1675 αποφάσισε ο Κάρολος να κινηθεί δραστικά. Εξέδωσε μια βασιλική διακήρυξη με την οποία διέταξε το κλείσιμο όλων των καφενείων στην Αγγλία. Παράλληλα απαγόρευσε την πώληση καφέ, τσαγιού και σοκολάτα σε δημόσιους χώρους. Στο επίσημο κείμενο του διατάγματος αναφερόταν ότι στα καφενεία παράγονται και διαδίδονται ψευδείς, κακόβουλες και σκανδαλώδεις αναφορές σχετικά με τον ίδιο τον βασιλιά και την κυβέρνησή του. Υποστήριζε επίσης ότι οι πολίτες εγκατέλειπαν τις δουλειές τους για να παίρνουν το χρόνο τους στις ατέλειωτες πολιτικές συζητήσεις στα coffee houses. Η αντίδραση της κοινωνίας ήταν άμεση και πρωτοφανής. Οι κάτοικοι του Λονδίνου είχαν ήδη συνηθίσει τη νέα κουλτούρα του καφέ και δεν ήθελαν να επιτρέψουν και να επιστρέψουν αποκλειστικά στις θορυβώδεις pub και ταβέρνες. Τα καφενεία είχαν γίνει οι χώροι όπου μπορούσε κανείς να συζητήσει, να διαβάσει τις εφημερίδες, να ανταλλάξει ιδέες και να ενημερωθεί για όσα συνέβαιναν στον κόσμο. Η κοινωνική πίεση ήταν τόσο μεγάλη ώστε ο Κάρολος ο Δεύτερος αναγκάστηκε να υποχωρήσει. Μόλις 11 ημέρες λοιπόν μετά την έκδοση του διατάγματος, ο βασιλιάς το απέσυρε πριν ακόμη εφαρμοστεί πλήρως. Ήταν μια ξεκάθαρη νίκη της κοινής γνώμης απέναντι στη βασιλική εξουσία. Από εκείνο το σημείο και μετά, τα coffee houses εδραιώθηκαν ακόμη περισσότερο ως χώροι δημόσιου λόγου και ελεύθερης έκφρασης. Δεν είναι τυχαίο ότι μέσα από τις συζητήσεις και τις αναλλαγές που γίνονταν σε αυτά γεννήθηκαν αργότερα σημαντικοί θεσμοί της Βρετανίας, όπως το χρηματιστήριο του Λονδίνου και η ασφαλιστική αγορά Lloyds. Παρότι η Αγγλία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία ανήκαν σε εντελώς διαφορετικούς κόσμους, οι ηγεμόνες τους αντιμετώπισαν τα καφενεία σχεδόν με τον ίδιο φόβο. Όχι επειδή φοβούνταν τον ίδιο τον καφέ, αλλά επειδή φοβόντουσαν το τι συνέβαιναν γύρω από αυτόν. Στην Οθωμανική Αυτοκρατορία τα πρώτα καφενεία εμφανίστηκαν το 16ο αιώνα στην Κωνσταντινούπολη και εξαπλώθηκαν πολύ γρήγορα. Ήταν χώροι που συναντιόντουσαν άνθρωποι από κάθε κοινωνική τάξη, έμποροι τεχνίτες, λόγοι, στρατιωτικοί και κρατικοί αξιωματούχοι. Εκεί έπιναν τον καφέ τους. Συζητούσαν για την πολιτική, άκουγαν αφηγήσεις, σχολίαζαν τα νέα της εποχής και περνούσαν ώρες σε παιχνίδια και συζητήσεις. Αυτή ακριβώς η ελευθερία ανησύχησε αρκετούς σουλτάνους. Ο πιο γνωστός ήταν ο Μουράτ IV που κυβέρνησε τον 17ο αιώνα. Ο Μουράτ IV λοιπόν θεωρούσε ότι τα καφενεία λειτουργούσαν ως κέντρα συνωμοσίας και πολιτικής κριτικής. Παράλληλα πίστευε ότι ο καφές, το κάπνισμα και το αλκοόλ οδηγούσαν σε ηθική χαλάρωση και κοινωνική παρακμή. Για τον λόγο αυτόν επέβαλε αυστηρές απαγορεύσεις τόσο στον καφέ
όσο και στον καπνό και το ποτό. Οι χρονικογράφοι της εποχής περιγράφουν μάλιστα ότι ο ίδιος ο Σουλτάνος κυκλοφορούσε μεταφιεσμένος στους δρόμους της Κωνσταντινούπολης για να εντοπίζει τους παραβάτες. Όσοι συλλαμβάνονταν να καπνίζουν ή να συχνάζουν στα παράνομα πλέον καφενεία, αντιμετώπιζαν βαριές ποινές, ακόμη και το θάνατο σε ορισμένες περιπτώσεις. Αν και είναι πιθανό ότι κάποιες αφηγήσεις μάλλον υπερβάλλουν για να τονίσουν τη σκληρότητα του Σουλτάνου. Λίγες δεκαετίες αργότερα, στην Αγγλία, ο βασιλιάς ο Κάρλος ο δεύτερος αντιμετώπισε παρόμοιο πρόβλημα, όπως είπαμε και προηγουμένως. Τα coffee houses του Λονδίνου είχαν εξελιχθεί σε χώρους πολιτικής συζήτησης και ελεύθερης ανταλλαγής ιδεών. Ο βασιλιάς φοβήθηκε ότι εκεί διαδίδονταν φήμες και κριτική συζήτηση και ελεύθερη ανταλλαγή ιδεών. Υπήρχε όμως μια σημαντική διαφορά ανάμεσα στην Αγγλία και την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στην Αγγλία η κοινωνική αντίδραση ήταν τόσο έντονη, ώστε ο Κάρολος ο δεύτερος αναγκάστηκε να αποσύρει την απαγόρευση λίγες μόλις ημέρες μετά από την ανακοίνωσή της. Αντιθέτως, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία οι απαγορεύσεις μπορούσαν να εφαρμοστούν με πολύ πιο βίαιο τρόπο και αυταρχικά, έστω και προσωρινά. Τελικά ούτε οι Σουλτάνοι ούτε ο βασιλιάς της Αγγλίας κατάφεραν να νικήσουν την κουλτούρα του καφέ. Τα καφενεία επέζησαν και μετατράπηκαν σε βασικούς χώρους κοινωνικής ζωής, δημόσιου διαλόγου και πολιτισμού, κάτι σαν τα σύγχρονα social media. Από τον τεράστιο Λέβητα του Άντζελο Μοριόντο στα τέλη του 19ου αιώνα μέχρι τις σύγχρονες ηλεκτρονικές μηχανές εσπρέσο χρειάστηκαν περίπου 80 χρόνια εξέλιξης για να φτάσουμε στον καφέ που γνωρίζουμε σήμερα. Η πρώτη μεγάλη αλλαγή έγινε στις αρχές του 20ου αιώνα. Η μηχανή του Μοριόντο μπορούσε να παρασκευάζει μεγάλες ποσότητες καφέ γρήγορα, αλλά όχι ατομικές δόσεις. Το 1901 λοιπόν ο Ιταλός εφευρέτης Λουίτζι Μπετσέρα πήρε την ιδέα του Μοριόντο και την βελτίωσε σημαντικά. Πρόσθεσε το portafilter, δηλαδή το κλίστρο που κρατά τον αλεσμένο καφέ, καθώς και πολλαπλά στόμια εκχύλησης. Για πρώτη φορά έτσι ο καφές μπορούσε να παρασκευάζεται απευθείας στο φλιτζάνι του πελάτη, γρήγορα και κατά παραγγελία. Λίγα χρόνια αργότερα ο Ντετζινέρο Παβόνι αγόρασε τις πατέντες του Μπετσέρα και συνέχισε την εξέλιξη της μηχανής. Πρόσθεσε μια βαλβίδα εκτόνωσης ώστε να αποφεύγονται οι επικίνδυνες εκρήξεις ατμού και εισήγαγε το ακροφύσιο ατμού που επέτρεπε την παρασκευή για το αφρόγαλα για ροφήματα όπως ο καπουτσίνο. Παρά τις βελτιώσεις αυτές όμως, ο καφές της εποχής παρέμενε πικρός και συχνά είχε γεύση καμένου. Αυτό συνέβαινε επειδή οι μηχανές χρησιμοποιούσαν ατμό σε πολύ υψηλές θερμοκρασίες και σχετικά με χαμηλή πίεση. Η πραγματική επανάσταση ήρθε το 1947 από την Ακύλα Γκάτζια. Ο Γκάτζια αντικατέστησε τον ατμό με ένα σύστημα μοχλού και ελαττηρίου που πίεζε το νερό μέσα από τον καφέ με δύναμη 8 έως 10 μπαρ. Για πρώτη φορά τότε δημιουργήθηκε η χαρακτηριστική χρυσαφένια κρέμα στην επιφάνεια του εσπρέσο. Παράλληλα, η θερμοκρασία του νερού μειώθηκε στους 90 βαθμούς περίπου, κάνοντας τον καφέ πιο αρωματικό και λιγότερο πικρό. Η επόμενη καθοριστική τομή έγινε το 1961 με τη θρυλική μηχανή Φάεμα E61 του Ερνέστο Βαλέντε. Εκεί, για χειροκίνητο μοχλό, η μηχανή χρησιμοποιούσε ηλεκτρική ατλία που διατηρούσε σταθερή πίεση 9 μπαρ σε όλη τη διάρκεια της εκχύλησης. Αυτή η τεχνολογία αποτέλεσε τη βάση σχεδόν όλων των επαγγελματικών μηχανών που χρησιμοποιούνται ακόμη και σήμερα. Από τη δεκαετία του 1970 και μετά η εξέλιξη πέρασε κυρίως στον τομέα της ακρίβειας και της αυτοματοποίησης. Οι ηλεκτρονικά συστήματα επέτρεψαν τον έλεγχο της θερμοκρασίας και της ποσότητας του νερού με μεγάλη ακρίβεια, ενώ η τεχνολογία έγινε αρκετά προσιτή ώστε να περάσει και στα σπίτια μας. Έτσι, η σύγχρονη μηχανή εσπρέσο δεν είναι απλώς μία συσκευή κουζίνας. Είναι το αποτέλεσμα δεκαετιών τεχνολογικής εξέλιξης που άλλαξε οριστικά τον τρόπο με τον οποίο απολαμβάνουμε τον καφέ μας.
Πριν από 142 χρόνια λοιπόν, ο Μοριόντο παρουσίασε την πρωτοποριακή μηχανή εσπρέσο στη Γενική Έκθεση του Τωρίνο, όπου και βραβεύθηκε. Τότε ούτε ο ίδιος μπορούσε να φανταστεί ότι η προσπάθειά του να εξυπηρετεί πιο γρήγορα τους πελάτες του θα επηρέαζε την καθημερινότητα εκατομμυρίων ανθρώπων σε ολόκληρο τον πλανήτη. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου.